σκοπό της σημερινής εκδήλωσης. Et du but de notre fête d'aujourd'hui. Σήμερα είναι μια γιορτή C'est une fête που οργανώθηκε στο πλαίσιο της Παγκόσμιας ημέρας προσφύγων, organisée dans le cadre du jour mondial de réfugiés, η οποία είναι κάθε χρόνο στις 20 Ιουνίου. Cette fête a lieu tous les ans le 20 juin. Ο Δήμος Καρδίτσας λοιπόν είναι ένας από τους 5 επαρχιακούς δήμους της χώρας μας. La municipalité de Karditsa est en fait un des 5 provinces de notre pays που φιλοξένησε ετούντες άσυλο και αναγνωρισμένους διεθνούς προστασίας στο πλαίσιο της προσφυγικής κρίσης της χώρας μας. Qui, dans le cadre de la crise de réfugiés qui a même touché notre pays, ont accueilli les réfugiés qui sont arrivés au pays. Που ξεκίνησε το 2016. Et qui bien sûr a commencé en 2016. Το 2015 θα μπορούσαμε να πούμε με τα γεγονότα της δεδομένης. 15 et 16. Συγκεκριμένα, υπό την αιγίδα της ΥΠΑΤΗΣ Αρμοστίας του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες στην Ελλάδα, plus précisément sous les idées du Haut Commissariat des réfugiés pour les réfugiés en Grèce, τον Αύγουστο του 2017, au mois d'août 2017, ξεκίνησε το πρόγραμμα εστίας στην πόλη μας με 180 θέσεις φιλοξενίας σε διαμερίσματα και οικίες εντός του αστικού ιστού της πόλης. C'est notre programme qui a commencé, le programme d'accommodation, en ayant au total 180 personnes. Έφτασε το 2021 να παρέχει 460 θέσεις φιλοξενίας σε 71 διαμερίσματα και οικίες της πόλης μας. En 2021, dans un total, dans un ensemble de 71 maisons, on a à peu près accueilli 400 personnes. Από την 1η του 2022 μέχρι και σήμερα, du 1er janvier 2022 jusqu'à présent, έχουμε κεντρική εντολή να μειώσουμε τις θέσεις. En fait, on a reçu la directive de réduire le place des personnes accueillies en ville. Στο πλαίσιο ολοκλήρωσης του προγράμματος εστία μέχρι το τέλος του έτους. Dans le cadre d'accomplir le programme d'accommodation jusqu'à la fin de l'année. Σήμερα λοιπόν έχουμε 273 θέσεις φιλοξενίας. Aujourd'hui, au total, il y a 273 places d'hébergement en ville. Και οι κατελημμένες θέσεις, δηλαδή τα άτομα των προσφυγικών κοινοτήτων που ζουν σήμερα στην πόλη μας, είναι 190 άτομα, εκ των οποίων τα 90 είναι από 0 έως 18 ετών. Et pour le moment, il y a à peu près 190 personnes qui habitent en ville. 90, είναι τα άτομα. Το σύνολο και 90 παιδιά. Bon, jusqu'à 18 ans, il y a 80 personnes jusqu'à 18 ans. Συνολικά από το 2017 μέχρι και σήμερα φιλοξενήθηκαν στην πόλη μας 2.300 άτομα. 2.300 personnes ont été accueillies à notre ville. Ωστόσο βρήκαμε την πλειοψηφία των ανθρώπων οι οποίοι ήταν ενθουσιασμένοι που μας δέχτηκαν ως σαν φίλους ή αδελφούς. Je remercie aussi l'organisation de Estia. Ευχαριστώ τη διοργάνωση του προγράμματος Εστία. À travers eux que nous sommes ici. Μέσω αυτών εμείς σήμερα είμαστε εδώ. Et vous pouvez nous traiter des hommes comme vous. Και μας συμπεριφερθήκατε σαν άνθρωποι όπως και εσείς. De frères. Σαν αδελφούς. De sœurs. Σαν αδελφές. Des enfants. Σαν παιδιά. C'est avec cette cérémonie de réfugiés. Με αυτή την εκδήλωση των προσφύγων, τελετή, ça nous a donné l'opportunité μας έδωσε αυτό την ευκαιρία de vous représenter aujourd'hui να παρουσιαστούμε ενώπιον σας σήμερα, notre organisation qui est des Africains. Να παρουσιάσουμε σήμερα τη δικιά μας οργάνωση των Αφρικανών. Je vous présente moi. Σας παρουσιάζω λοιπόν εμένα. Je suis Mike Kunkumavinga. Είμαι ο Mike Kunkumavira. Nationalité congolaise. Είμαι Κογκολέζος στην εθνικότητα. J'ai de mes frères qui sont mes conseillers particuliers, eux, la secrétaire qui sont ici. Και σας παρουσιάζω το γραμματέα. Monsieur Richard. Τον κύριο Richard. Comme conseiller principal. Comme conseiller principal. Ως βασικό σύμβουλο. Comme le secrétaire, Monsieur Dorcel. Ως γραμματέας είναι ο κύριος Dorcel.
De ma part, je vous remercie beaucoup à faire cette cérémonie. Από τη δική μου πλευρά σας ευχαριστώ πολύ για αυτή τη γιορτή.